Διαβάζω τώρα ξαφνικά στο Twitter κατηγορίες, ο Άδωνης, κολοτούμπες και τα γνωστά που λένε συνήθως διάφοροι αδαείς, λένε κάποιοι. Θέλω να παίξω αυτό το βίντεο. Τώρα να παίξει το βίντεο πρέπει να απαντήσει και ο κύριος Γεωργιάδης. Για να χρησιμοποιήσω μια... Να πάμε λίγο στο σήμερα. Αυτή η απίστευτη κολοτούμπα του Μακεδόνος τρομάρα του Πρωθυπουργού, του Κώστα Καραμανλή, ο οποίος μπαίνει στην ιστορία ως ο Πρωθυπουργός που ξεπούλησε τη Μακεδονία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κατάλαβε, πιστεύω, κάθε καλοπροαίρετος πολίτης ότι η Νέα Δημοκρατία έχει αλλάξει στάση από την εθνική γραμμή του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών του 1992 και όπως καταλαβαίνετε αυτό σημαίνει για το Κ. Γεωργιάδης, είναι δική μου επιλογή. Δεν συμφωνώ με την άποψή σας ότι εκφράζει ακραίες θέσεις. Έχει τον δικό του ιδιαίτερο τρόπο